Γεια σας, γεια σας. Σήμερα βρήκα πολύ ωραία ψαράκια, ρίκια, έτσι τα λένε. Μπορείτε να τα κάνετε, θα τα κάνω μαρινάτα, μπορείτε να κάνετε οποιοδήποτε ψάρι θέλετε. Προσπαθήστε να βρείτε ψάρια χωρίς λέπια. Λοιπόν, δεν είναι τίποτα η διαδικασία, εντάξει, είναι λίγο αηδιαστική στο θέμα του καθαρίσματος, αλλά τι να κάνουμε. Μπορείτε να πείτε όμως στον νυχθειοπόλη σας να σας καθαρίσει τα ψάρια, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε να τα φιλετάρουμε σιγά σιγά. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι να σηκώσετε το πτερίγιο, έτσι, και να βάλετε το μαχαίρι σας εδώ. Το ίδιο θα κάνουμε και από αυτή τη μεριά. Σηκώνουμε το πτερίγιο, εντάξει, και η επόμενη κίνηση, αυτό εδώ δεν το χρειαζόμαστε, η επόμενη κίνηση είναι να σκίσουμε λίγο την κυλίτσα του και να καθαρίσουμε το μέσα. Λοιπόν, το ψάρι είναι έτοιμο, εντάξει, θα το βάλουμε σε μια λεκανίτσα για να το πλύνουμε. Αυτά εδώ θα πεταχτούν και θα συνεχίσω με ένα επόμενο, να σας το δείξω άλλη μια φορά, εντάξει. Σηκώνετε το πτερίγιο, για να μην χάσουμε πολύ ψάρι, βάζουμε το μαχαίρι μας λοξά και κόβουμε. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ. Βλέπετε, το μαχαίρι μας λοξά. Κόβουμε το κοκαλάκι. Ανοίγουμε την κυλίτσα. Και το καθαρίζουμε. Λοιπόν, έχουμε πλύνει καλά τα ψάρια μας. Τα σκουπίζουμε με χαρτί κουζίνας. Και αυτό το κάνουμε για να μην μας γλιστράει. Εντάξει. Πιάνετε με το χέρι σας εδώ. Ακουμπάτε το ψάρι σας στην παλάμη σας. Και κόβετε στην ευθεία με το πτερίγιο. Λοιπόν, εφόσον κοπεί, κόβουμε εδώ λίγο την ουρά, όχι μέχρι τέλους, και μετά πηγαίνουμε στην ευθεία του κόκαλου. Ακούτε το κόκαλο την ώρα που κόβετε, ακούγεται το κόκαλο, κάνει κρουκ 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 κρουκ. Εντάξει, και έχετε το πρώτο φιλέτο σας. Τόσο εύκολο. Τώρα τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά. Κόβουμε εδώ. Πιέζετε με το χέρι σας και πηγαίνετε στην ευθεία με το κόκαλο. Βλέπετε? Πήραμε τα κόκαλα όλα. Με ένα μικρό μαχαιράκι κόβουμε την κυλίτσα για να φύγουν τα κόκαλα της κοιλιάς. Το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Λοιπόν, και τώρα είτε με τσιμπιδάκι
βγάζετε τα κόκαλα αυτά που έχει εδώ πέρα στη μέση, είτε με τη βοήθεια του μαχαιριού. Εγώ επειδή δεν θέλω να κάθομαι να παιδεύομαι, γιατί το ψάρι δεν είναι ακριβό, θα το κόψω στη μέση. Έτσι και αλλιώς το θέλω κομμένο στη μέση. Αυτό εδώ είναι που δεν έχει κόκαλο. Και εδώ προσεκτικά, άμα του κάνετε μία λεπτή γραμμούλα, θα φύγει και το υπόλοιπο κοκαλάκι. Και έχουμε το ψάρι μας καθαρό. Το ίδιο θα κάνουμε και με αυτό. Ωραία. Πάμε να σας το δείξω μία φορά ακόμα. Πιάνουμε το ψάρι και πηγαίνουμε βάσει της γραμμής. Βλέπετε? Βάσει του πτερυγίου που έχουμε εδώ. Κόβουμε εδώ, ακουμπάμε με το χέρι μας, αγκαλιάζουμε το ψάρι και το φιλέτο είναι έτοιμο. Το ίδιο θα κάνουμε και με εδώ. Κόβουμε εδώ και πηγαίνουμε, ακουμπάμε το ψάρι και πηγαίνουμε βάση του κόκαλου. Λοιπόν, εφόσον έχουμε φιλετάρει τα ψαράκια μας, σε μία λεκανίτσα θα πάρουμε ημίχοντρο ή χοντρό αλάτι, θα κάνουμε μία στρώση και θα πάρουμε τα φιλέτα μας και θα τα ακουμπήσουμε επάνω στο αλάτι. Θα πάρετε πάλι και θα ρίξετε από πάνω. Συνεχίζουμε. Δεν χρειάζεται να βάλετε υπερβολικό αλάτι, δεν υπάρχει λόγος. Έτσι, αυτό θα κάνει τη δουλειά του όπως πρέπει. Σας προτείνω να πάρετε μεγάλη ποσότητα ψαριού για να μην μπεδεύεστε συνέχεια. Μας ενδιαφέρει να καλύψουμε αρκετά το πάνω μέρος, βλέπετε, για να μπορέσει να ψηθεί. Το αλάτι που χρησιμοποίησα είναι περίπου μισό κιλό για 3 κιλά ψάρια. Έτσι, το βλέπετε. Λοιπόν, τώρα θα μείνει 3 ωρίτσες. Έχει υγρασιαστεί από την πάνω μεριά, έχει ήδη μείνει μία μισή ώρα, θα το αφήσω κι άλλο γιατί τα κομμάτια μου είναι χοντρά και θέλω να ψηθούν. Όμως μέχρι να γίνει το ψάρι μας, εμείς θα κάνουμε τη μαρινάδα μας, στην οποία θα βάλουμε 300 γραμμάρια ξύδι, άλλο τόσο σπορέλαιο,
Μπορείτε να βάλετε και ελαιόλαδο. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα βάλουμε 3 φύλλα δάφνης, λίγο πιπέρι σε μπίλιες. Εδώ αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και τσίλι, έτσι αν θέλετε να το κάνετε πολύ καυτερό. Και τέλος θα βάλουμε μυρωδικά. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω ρίγανη, δέντρο-λίβανο. Εάν δεν βρείτε φρέσκα μπορείτε να βάλετε αποξηραμένα, είναι σχεδόν το ίδιο πράγμα. Και εννοείται ότι θα βάλουμε και λίγο θυμαράκι. Θα τα αφήσουμε καλά, θα τα αφήσουμε τώρα αυτά να μαριναριστεί καλά το λάδι και το ξύδι μας μέχρι να γίνουν τα ψαράκια μας. Λοιπόν, 3 ώρες μετά βλέπετε έχει υγρασιαστεί και έχει δηλαδή τα υγρά του. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε εμείς είναι να πάρουμε τα κομμάτια θα ξεπλύνουμε με άφθονο νερό, θα φύγει όλο το αλάτι και εφόσον λοιπόν έχουμε ξεπλύνει καλά εάν θα δείτε εδώ έχει ήδη ζαρώσει το δέρμα, που σημαίνει ότι έχει ψηθεί. Μόλις φτάσουμε στη μέση θα βάλουμε λίγο σκορδάκι, φετούλες. Αυτά όλα που σας λέω είναι προαιρετικά, αν θέλετε τα βάζετε, αν θέλετε δεν τα βάζετε, έτσι, δεν είναι γεύση όμως. Όπως μπορείτε να προσθέσετε και τσίλι, δηλαδή να γίνει καυτερό. Ωραία. Τρεις σκελίδες χόροδο θα χρειαστούμε. Εγώ τόσες έβαλα. Ακόμα και το σκόρδο που βάζουμε ψήνει το ψάρι μας. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα τη μαρινάδα. Εγώ δεν θα βάλω τα δαφνόφυλλα, δεν μου αρέσουνε. Και τα υπόλοιπα και θα αφήσω μόνο το θυμάρι θα αφήσω μόνο το θυμαράκι, το λάδι, το ξύδι και το πεπεράκι μας. Λοιπόν, εδώ είμαστε, έτοιμο είναι, θα κλειστεί, θα μείνει αρκετές ώρες. Αν θέλετε μπορείτε να το βάλετε και στο ψυγείο, μπορείτε να βάλετε αν θέλετε και λίγο δέντρο-λίβανο ή λίγη ρίγανη για ομορφιά και μόνο και να πάρει και λίγο άρωμα, έτσι. Λοιπόν, αυτή ήταν η συνταγή μας, ελπίζω να σας άρεσε. Να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν.
Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας. Μαγειρικές Απολαύσεις είναι στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!